Πάμε, σήκω. Σήκω. Και άμα είναι κάπου εδώ. Αχ, παιδιά, νάτος. Άντε, πήγαινε. Αχ, δεν μπορώ, ρε παιδιά, μου κόπηκαν τα πόδια. Να σου ξεκοπούν. Άντε, πήγαινε. Αφού μιλάει στο τηλέφωνο, ρε παιδιά, τι να του πω. Άρε, μάνα, τι με τα γκβάνσεις σου λαδό, δεν ξέρω πού να τα σμαζόξω. Προχτέ κουλουμπούρ τσιβούρια και με καρσιλάτι στους νύχ. Καλιαρντά μιλάει. Όχι. Μπιλιά ουράτσα. Θα είναι αλλοδαπός, από καμιά Ρουμανία. Έρχονται πολλοί χορευτές. Το ουράτσα είναι ρουμανικό. Τα τσιρνούχια που μ' άφιες προχτέ δεν πρόλαβα να τα βάλω σγκατάψυξ και βρωμοκόψει όλο το σπίτι. Παιδιά, τι λέει. Έλα, ναι, γεια, σ' αφήνω. Τι λέει? Γεια. Τσακώσκα τη στο μπαρ και είπα τη να πιάσετε μια βόλτα. Συγγνώμη. Δεν άκουσες. Ρωτάει αν τσακώσκαμε. Α, ναι, μάλλον. Εγώ την είπα την αφεντική να μεταλλάξουμε τα σκαμπόλ, αυτή είναι του Χαβάτς. Α, μάλιστα. Μιχάλης. Έλλη. Μπίλι. Μιτσάκι. Μιτσάκι. Ναι. Που δω εσύ. Ναι. Εσύ. Ρε, με έσκιαξτη. Από την Υπανομίμη, όξε Ψαλονίκη. Ωραία επανομή. Άντε, γελάστε να τελειώνουμε. Μπορώ. Τι έπαθες, μωρή? Δεν μπορώ. Τσάκουσκα στο μπαρ. Άι, μωρή μαλακισμένη. Και λέει, το λέω τίποτα άλλο.